Σήμερα θα κάνουμε ένα ψάρεμα που το ζητάτε από την ημέρα που άνοιξα το κανάλι. Του Σάρα κάνε egging, του Σάρα κάνε egging, του Σάρα κάνε egging. Καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα ψαρέψουμε στο όμορφο Αγαθονήσι. Το επεισόδιο θα αρχίσει. Πού? Ζωντανά στα Αγαθονήσι. Όταν η κοπέλα σου λέει μόνο με δύο έχω πάει. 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 Αμά τη σπηλιά. Το δύσκολο με τα καλαμάρια είναι να βρεις πού ακριβώς θα το ψαρέψεις, γιατί δεν υπάρχουν σε κάθε μεριά του νησιού. Οπότε υπάρχουν δύο τρόποι για να το βρείτε αυτό. Ένας αντρίκιος τρόπος του ψαρά και ένας πούστικος τρόπος. Ο πούστικος τρόπος είναι να τσεκάρετε στα λιμάνια σε ποιο σημείο έχει πολλά μελάνια. Σημαίνει ότι κάποιοι ψαράδες εκεί πέρα έχουν βρει και βγάζουν καλαμάρια. Εδώ για παράδειγμα κάποιος κύριος έχει πιάσει καλαμάρια και σουπιές. Κάποιες φορές τα μελάνια μας μαρτυρούν και το αν έχει καλαμάρια ή σουπιές. Γενικά το καλαμάρι φτύνει, οπότε το μελάνι του αφήνει έτσι μακρόστενη πινελιά και η σουπιά κάπως αφήνει το σχήμα της. Βέβαια αυτό δεν είναι και νόμος, γιατί ανάλογα που έχεις τις σακούλες, πώς τραβάς το καλαμάρι, τη σουπιά, διαμορφώνεται από κάτω και το μελάνι. Αλλά άμα δείτε πάρα πολλά μακρόστενα μελάνια, συνήθως είναι καλαμάρια. Και ο τρόπος ο αντρίκιος, ο σωστός, είναι να κάνετε λίγο το κεφάλι σας έτσι και να δείτε πού από κάτω έχει μικρά ψαράκια. Αυτά τα ψαράκια τρώνε τα καλαμάρια και σε τέτοιες περιοχές συχνάζουν, σε περιοχές που έχει πάρα πολύ ψηλό. Μόλις έφτασα στο λιμάνι, στο Αγαθονήσι. Για να δούμε και εδώ, θα πιάσουμε τίποτα. Σήμερα θα σας κάνω ένα ψάρεμα που πολύ καιρό το ζητάτε. Για να είμαι ειλικρινής, το spinning για λούτσους και το egging είναι δύο από τα ψαρέματα με τεχνητά τα οποία δεν μου αρέσουν τόσο πολύ. Ο λόγος είναι γιατί πρέπει να κάνεις πολύ αργές ανακτήσεις και θέλει να το βγάζεις σιγά σιγά το ψαράκι έξω, ειδικά το καλαμάρι, και είναι πολύ της υπομονής και γι' αυτό τα απέφευγα τόσο καιρό. Ενώ ο Μάριος ο Δαρυβιανάκης μου έχει δώσει ένα γαμάτο καλάμι για καλαμάρια, δεν το έχω αυτή τη στιγμή και έχω πάρει ένα καλάμι 30 ευρώ από κινέζικο στην Κάλυμνο και θα ψαρέψω με αυτό. Εντάξει, τώρα που εξομολογήθηκα μπορώ να ψαρέψω. Το πιάσα. Με το που έριξα το πιάσα. Σου πιο καλάμαρο. Τι είναι, σου πιο καλάμαρο πρέπει να είναι, Ναι, σου πιο καλάμαρο. Εδώ νομίζω είναι ένα σου πιο καλάμαρο. Έχει πράσινα μάτια και έχει τη σουπιά στα φτερά. Οπότε νομίζω είναι σου πιο καλάμαρο. Αυτό είναι μεγάλο. Πω. Τέρας είναι.
Αυτό είναι καλαμάρι κανονικό? Μάλλον ναι, όχι. Ρε τρέλα. Ορίστε. Άλλο ένα. Μεγαλύτερο είναι. Κι άλλο. Τσαμπουκαλεμένο φουλ. Αυτό είναι τεράστιο. Το μεγαλύτερο που έχουμε βγάλει μέχρι στιγμής. Ένα πολύ μεγάλο, πιο μεγάλο από τα δύο προηγούμενα. Το πιάσα. Άλλο ένα αρκετά καλό. Κατακόκκινο είναι. Ορίστε. Διαπρέψαμε και στα καλαμάρια. Σου πιο καλάμαρα τι είναι. Το πιάσα πάλι. Πρέπει να είναι λίγο μικρό. Τι σοου φτιάχνεις ρε μικρέ? Τι σοου φτιάχνεις? Άλλο ένα. Ασταμάτητος. Είναι εύκολα γενικά τα καλαμάρια και οι σουπιές. Δεν θέλουν και πολύ προσπάθεια.
Κι άλλο έρχεται. Φάτο ρε πούστικο. Φάτο. Το φάγε. Έλα. Αυτά είναι. Ορίστε. Ασταμάτητος ο Τουσάρας. Σταμάτα ρε. Ρε πόσο μελάνι έχει αυτό. Πρώτα βγάζουμε το σώμα από το κεφάλι. Μετά κόβουμε τα μάτια. Πετάμε τα μάτια και το στόμα. Βγάζουμε το κόκαλο, βγάζουμε την πέτσα. Και γίνεται άσπρο όταν βγάζει την πέτσα. Εδώ μόλις καθάρισα τα καλαμαράκια, πέτυχα ένα λάνι που ταξιδεύαμε μαζί στο καράβι και θα τον βάλω να μου τα τηγανίσει. Ας μην πόναζε. Και θα τρώγαμε και σου πιο καλάμαρα στα γαθονήσια, αδερφέ. Απέναντι από τη θάλασσα. Σου πιο καλάμαρα καθαρισμένα από μένα, μαγειρεμένα από τον αδερφό εδώ. Αυτά είναι. Ξεκίνησε τις προεργασίες. Λάδι έχεις βάλει εδώ για 3 γενιές. Και μεγάλο τι κάνει, αδερφέ. Βέβαια. Θα ίσουμε όλο το νησί, δεν είναι και πολλά άτομα εδώ. Φτάνουνε. Για να δω τι ψάρια πιάνεις, φίλε μου. Πανόστιμα είναι. Τα καλαμάρια είναι τα αγαπημένα μου φαΐ εμένα από ψαρικά. Ούτε μία ώρα ψαρεμένα, μάγκες, αυτά είναι. Φάει να δεις. Νόστιμα. Και ρωτώντας το πιο καλάμαρα είναι πιο νόστιμα και από τα καλαμάρια και από τις σοπιές. Σαν ροφός, έτσι θα το φάω. Πανόστιμα βγήκαν. Εδώ με παξιμάδια, εδώ με ιστορία. Λεμόνι έχουμε βάλει. Έχουμε βάλει. Αυτά είναι. Γεια στους. Γεια σου ρε μάγκα. Όταν πας στην Πάτμος και τη γανιά τα γάμισε, τα φτιάξει. Αυτά εδώ. Ομορφιές με θέα τη θάλασσα. Μας έχει φτιάξει ο αδερφός. Και στην πρώτα. Γιατί εμείς είμαστε από την Πάτμο. Α, από εκεί κατάγεστε. Όχι. What? Αυτό ήταν λοιπόν το βίντεο εδώ στα Γαθονήσι Egging που το ζητούσα τόσο καιρό. Ελπίζω να σας άρεσε. Άμα σας άρεσε, like, subscribe και αφήστε ένα σχόλιο, ένα καλαμάρι.